Νάντια. Ένα λεπτό, Γιάννη, ένα λεπτό. Εντάξει, ακούγεται. Η οικογένεια του ήταν κυβέρνηση και αγωνιστές άρχισε να προετοιμάζει την επανάληψη του Πελοπόννησου. Έδωσε πολλές μάχες και έδωσε σημαντικές μάχες, όπως αντιμετώπισε τους ευρύτες τρόπους και την άμεση του Τριπολιτσάς. Ο Κολοκοτρώνης είχε πει κάτι πάρα πολύ σπουδαίο για την Επανάσταση. Όταν αποφασίσαμε να κάνουμε την Επανάσταση, δεν σκεφτήκαμε ούτε πώς είμαστε, ούτε πως δεν έχουμε άρματα, ούτε πως οι Τούρκοι βαστούσαν τα καστάκια της πόλης. Αλλά σε μια βροχή έπεσε σε όλους η επιθυμία της ελευθερίας μας. Ένας άλλος σπουδαίος αγωνιστής ήταν ο Γεώργιος Καραϊσκάκης. Κάποια φορά που το συνάντησαν Τούρκοι, το ρώτησαν «Ποιος είσαι εσύ, ωραία?» Τους απάντησε «Δικό σας είσαι» και να το πίστεψαν για να τους ξεφύγει. Τους είπε να προχωρήσουν προς τον όγκο που ήταν κρυμμένα γυναικόπαιδα. Πήγε προς τα εκεί για να τους δείξει τον δρόμο. Ήταν πολύ γρήγορος και έτρεχε μέχρι που το χάσαν τα μάτια τους. Σημαντική μάχη στο χάρτη της βραδιάς.